Και εδώ βλέπουμε τα γνωστά στρατιωτικά βασανιστήρια στα ΟΕΚ. Έχουμε την διάβολο εβδομάδα. Μια κλασική σκηνή βασανισμού. Δεν έχω να πελάμε. Έχω εγώ να σου δώσω. Θα βάλει δικά μου. Έλα μαράκα, μην το κάνεις, εντάξει, κάτω. Είναι το γνωστό βασάνι. Κάνε ο κόλος σου 2 φορές. Έλα, μην το κάνεις τώρα, εντάξει. Σου έδωσα 2 ευκαιρίες. Γιάννη, το κεφάλι πιο αριστερά κρύβει στην κάμερα. Μην το κάνεις, έλα, μην το κάνεις. Σοβαρά μην το κάνεις. Μπα. Σοβαρά μην το κάνεις, έλα τώρα. Να σου πω, δεν έχω άλλο κοντά. Σοβαρά τώρα, δεν θα μπορέσω να. Δεν έχει άλλο κολλάν. Ξεκόλα. Είναι αυτός λόγος. Μαλάκα, σοβαρά. Πάτε λίγο το μαύρο που βλέπετε στο Μην τηλέφωνο. κάνεις άλλο. Έλα ρε, δεν έχω. Ρε μαλάκα, δεν έχω άλλο κοντά, σταμάτα. Εγώ έχω αντισόδη για ύπνο μάλακα. Έλα. Το κολλάν. Θυμάσαι ξένο σπίτι, Αυτό μην τα ανεβάσεις. Όχι, αυτό δεν